Έχεις τρακ? Μάλιστα. Όχι μάλιστα, όχι μάλιστα. Δεν είμαι κανένας γέρος για να με σέβεσαι. Άλλωστε είπαμε ότι θα γίνουμε φίλοι. Είσαι έτοιμη? Ναι. Έλα, μη φοβάσαι. Δεν είναι τίποτα. Όπου να είναι βγαίνεις. Κοίτα πώς κάνει. Δεν είναι τίποτα, βρε κουτί. Μια κίνηση είναι. Κάνεις έτσι χραπ και το πετάς. Και έπειτα φεύγεις. Ποιος σε είδε, ποιος σε ξέρει. Σιγά. Θα συνηθίσει η ιδέα της κακοφαίνεται καθόλου. Άντε, για να πας καλά, το βράδυ θα το γιορτάσουμε. Τίποτα, άκουσες? Μα δεν αντέχω άλλο, βρενανά μου. Μου έχει γίνει βραχνάς αυτή η υπόθεση. Έτσι μου ήρθε να σκοτώ να φύγω. Μη βιάζεσαι, βρε, μη βιάζεσαι. Όλα τα πράγματα γίνονται με πολιτική, με το μαλακό. Αφού το ξέρεις τι άνθρωπος είναι. Κάνε λίγο υπομονή ώσπου να περάσει αυτή η μπόρα και μετά με καλό τρόπο τα κανονίζεις. Και μετά, τι θα κάνεις μετά? Πού θα δουλέψεις? Ξέρω εγώ τι θα κάνω. Τι θα κάνεις δηλαδή? Τίποτα. Καλά. Πάντως εγώ σου λέω να προσέξεις πολύ. Φρόντισε αυτό το διάστημα να βρεις μια άλλη δουλειά να έχεις για πισινή και αργότερα όταν τον βρεις στις καλές του ξεφουρνείς αυτό που θέλεις. Μα δεν μπορώ, βρενανά. Πρέπει να φύγω όσο το δυνατόν γρηγορότερα από εδώ μέσα. Μα δεν καταλαβαίνω. Μήπως έχεις κανένα σχέδιο στο μυαλό σου? Μήπως σκέφτεσαι να κάνεις τίποτα? Γιατί δεν θέλεις να μου πεις? Τώρα δεν πρέπει να σου πω τίποτα. Θα τη στιγμή που θα μάθεις, θα σου τα πω όλα. Δεν θέλεις να μου πεις τώρα? Αφού σου λέω δεν πρέπει. Καλά. Εγώ φροντίζω για το καλό σου και εσύ μου κρύβεσαι. Σε ευχαριστώ, νανά μου. Σε ευχαριστώ για όσα έκανες για μένα. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Μωρά, άσε τώρα αυτές τις αηδίες και πρόσεξε αυτό που σου λέω. Αυτός είναι τρελός. Είπε πως θα σε χαρακιάσει και μπορεί να το κάνει. Πρόσεξε. Αυτό μόνο σου λέω. Μη φοβάσαι τίποτα. Η σειρά σου είναι. Σε ευχαριστώ. Τρέχα.